Καλημέρα. Αν και Κυριακή σήμερα, πάρα πολλά πράγματα απασχολούν τη διεθνή επικαιρότητα και επειδή έχουμε λάβει πάρα πολλές ερωτήσεις από τους αναγνώστες του Geopolitics, θέλαμε με τον Αλέξανδρο να κάνουμε ένα βιντεάκι για να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Αρχικά, με αφορμή το τρομοκρατικό χτύπημα χθες στη Γερμανία, ζητάμε από τον Αλέξανδρο να μας εξηγήσει τι σημαίνει μοναχικός λύκος. Ωραία. Να ξεκινήσουμε καταρχάς με τον όρο, ο οποίος όρος ουσιαστικά δεν είναι κάτι καινούριο. Αφορά γενικότερα το άτομο το οποίο λειτουργεί ατομικά, δηλαδή εξασκεί τις ικανότητές του και τη δυναμική του σε ατομικό επίπεδο, χωρίς καμία υποστήριξη και χωρίς καμία βοήθεια. Στην περίπτωση της τρομοκρατίας, ο όρος αυτός του μοναχικού λύκου αποδόθηκε κυρίως από τα ΜΜΕ, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ώστε να αναδείξουν την μοναδικότητα ενός τέτοιου φαινομένου, όπου ο τρομοκράτης διαχειρίζεται τους δικούς του πόρους και τις δικές του ικανότητες, οι οποίες δεν έχουν καμία υποστήριξη και καμία χορηγία. Στην πραγματικότητα βέβαια δεν ισχύει κάτι τέτοιο, διότι συνήθως οι μοναχικοί λύκοι είτε είναι σε μια κατάσταση όπου τους χειρίζονται απομακρυσμένα κάποιοι σύνδεσμοι με πυρήνες, είτε είναι άνθρωποι οι οποίοι συνδέονται με δίκτυα τρομοκρατίας και υποστηρίζονται οικονομικά είτε από το δίκτυο Χαγουάλα, το οποίο κινεί κάποια χρήματα από χέρι σε χέρι, είτε έχουν υποστήριξη ας πούμε σε επίπεδο στρατολόγησης και σε επίπεδο εκπαίδευσης, πάντα μέσα από το διαδίκτυο, από ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται εκατοντάδες ή χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Ένα κλασικό παράδειγμα αυτής της περίπτωσης ήταν και το πρόσφατο συμβάν που είχαμε στην Ελλάδα όσον αφορά τους Πακιστανούς, που Μμμ. προσπαθήσαν να κάνουν επίθεση του Συρί. Επομένως, Επομένως, το χθεσινό τρομοκρατικό χτύπημα στη Γερμανία, ο τρομοκράτης από τη Συρία, ο οποίος τελικά παραδόθηκε στις αρχές, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως μοναχικός λύκος ή όχι, με βάση όσα μας έχεις αναφέρει μέχρι στιγμής? Με τα στοιχεία που μας έχουν δώσει μέχρι στιγμής οι γερμανικές αρχές, ο συγκεκριμένος είναι Σύρος, προσπάθησε να λάβει άσυλο. Θεωρώ ότι σε κάποιο σημείο της παραμονής του μέσα στη Γερμανία πρέπει να ήρθε σε επαφή με κύκλους στρατολόγησης. Δεν μπορεί δηλαδή από το ένα βήμα να φτάσει στο άλλο χωρίς να υπάρξει μια παρέμβαση ενδιάμεσα από κάποιον άνθρωπο. Σίγουρα υπήρξε μια κατήχηση, μια στρατολόγηση λοιπόν από κάποιο φανατικό στοιχείο ή εν πάση περιπτώσει από κάποιο σύνδεσμο με το δίκτυο τρομοκρατίας. Μπορεί κάποιο να του αποδώσει τον τίτλο μοναχικός λύκος, με ποια έννοια όμως? Μόνο κατά τη διάρκεια της πράξης. Ότι κατά την ώρα που εκτέλεσε την επίθεσή του δεν είχε υποστήριξη και δεν είχε κάποια διαθέσιμα μέσα που θα είχε ένας οργανωμένος πυρήνας. Σε κάθε περίπτωση όμως δεν νομίζω ότι είναι κάποιος τρομοκράτης ο οποίος ξύπνησε μια μέρα, να το πούμε έτσι λαϊκά, και αποφάσισε να επιτεθεί κάπου. Πάντα υπάρχει ένα ενδιάμεσο σημείο όπου ο φανατικός, ο άνθρωπος ο οποίος δηλαδή θα εκτελέσει μια επίθεση βάσει πολιτικής ιδεολογίας ή θρησκευτικής ιδεολογίας, έχει στρατολογηθεί, έχει περάσει μια κατήχηση, εν ολίγης ίσως να έχει και εκπαιδευτεί πάντα απομακρυσμένα, γιατί αν πάμε σε σημείο που έχει εκπαιδευτεί φυσικά σε κάποιο στρατόπεδο ή κάτι άλλο, μιλάμε για κάτι εντελώς διαφορετικό. Οπότε στην συγκεκριμένη περίπτωση της Γερμανίας μιλάμε για άνθρωπο ο οποίος μπορεί να του αποδοθεί ο τίτλος μοναχικός λύκος με την έννοια της πράξης, αλλά σίγουρα δεν είναι μοναχικός λύκος ως μονάδα. Σίγουρα δηλαδή έχει ένα δίκτυο επαφών που θεωρώ ότι σιγά σιγά οι γερμανικές αρχές θα κοιτάξουν να το εντοπίσουν, να το ανιχνεύσουν και ίσως και να το διαλύσουν. Το γεγονός ότι παραδόθηκε ο ίδιος από μόνος του στην αστυνομία είναι κάτι που έχει φανεί περίεργο στους αναγνώστες μας. Πώς θα μπορούσαμε να το σχολιάσουμε? Δεν έχει παραδοθεί ουσιαστικά. Από αυτά που παρακολούθησα, τουλάχιστον εγώ, όσον αφορά τις γερμανικές αρχές, ακολούθησαν τη διαδρομή που έκαναν σε μια μικρογραφία τουλάχιστον και σε μια μικρότερη κλίμακα οι αμερικάνικες αρχές στην περίπτωση των αδερφών Τσενάι που κάναν τις βομβιστικές επιθέσεις στη Βοστόνη. Ουσιαστικά Μμμ. κλείσανε μια περιοχή, αποκλείσαν μια περιοχή και αρχίσαν και κάνανε ε, όχι εισβόλες, επιχειρήσεις σε διάφορα σημεία όπου θεωρούνται υψηλού ρίσκου. Προκειμένου, τον συγκεκριμένο τον εντοπίσανε μέσα στη δομή φιλοξενούμενων. Εκεί τον βρήκανε με τα ρούχα, τα αίματα κτλ. Αποκλείσανε τη δομή,
έγινε μια επιχείρηση με αρκετούς αστυνομικούς των γερμανικών αρχών και φυσικά ο συγκεκριμένος δράστης δεν είχε πού να πάει και παραδόθηκε. Εκείνο που εμένα μου προξενεί ανησυχία σε αυτή την περίπτωση του χτυπήματος είναι δύο σημεία. Το πρώτο έχει να κάνει με μιμητές, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι θα δουν αυτή την πράξη και θα έχουν φίλια αισθήματα προς το Ισλαμικό χαλιφάτο και τις πεποιθήσεις τους, σε πάση περιπτώσει. Είναι λοιπόν η μίμηση που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος και να κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα με ένα μαχαίρι που μπορεί να το βρει οπουδήποτε και ποτεδήποτε. Ειδικά μέσα σε σημεία που έχει υπερσυγκέντρωση πλήθους και είναι πάρα πολύ δύσκολο μέσα στο σοκ ο μέσος πολίτης να αντιδράσει. Και το δεύτερο σημείο που με ανησυχεί είναι ότι βρήκε φιλοξενία σε εισαγωγικά ή καταφύγιο μέσα στη δομή, που σημαίνει ότι πήγε κάπου που γνώριζε και ήξερε ότι θα βρει κάποιους ανθρώπους εκεί πέρα να του δώσουν προστασία, να το πούμε με αυτόν τον τρόπο. Είναι κάτι που προξενεί λίγο έτσι υποψίες στο τι μπορεί να υπάρχει εκεί μέσα. Μάλιστα, κατανοητό. Εκτός από την περίπτωση του μοναχικού λύκου, υπάρχει κάποιος άλλος όρος τρομοκρατίας που θα μπορούσαμε να εξηγήσουμε για τους αναγνώστες μας? Ναι, είναι αυτό που είπα, ο τρομοκράτης που τον χειρίζονται απομακρυσμένα. Λέγεται remote terrorism. Στα αγγλικά δεν υπάρχει απευθείας μετάφραση στα ελληνικά, είναι αγγλικός όρος. Μιλάμε πάντα για τον τρομοκράτη που προέρχεται από φίλιες δεξάμενες, δηλαδή από κοινότητες οι οποίες βρίσκονται στη Δύση. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή μέσα στη Δύση με καταγωγή από τη Μέση Ανατολή κυρίως, όχι πάντα όμως, αλλά κυρίως. Έχουν όμοιες πεποιθήσεις όσον αφορά τα θρησκευτικά, πιστεύω, του καθενός, και νιώθουν συνήθως απομονωμένοι όσον αφορά το κομμάτι της ένταξής τους στη δυτική κοινωνία. Θεωρούν δηλαδή ότι όλα γύρω τους είναι εχθρικά και αρνητικά και ότι δεν μπορούν να εντοχθούν και πρέπει να περάσουν το δικό τους ιδεολογικό πυρήνα μέσα στην δυτική κοινωνία, ώστε να μπορέσουν και αυτοί να επιβιώσουν ως μέρος της ομάδας. Αυτό, ο μόνος τρόπος που τους έχει κατηχηθεί μέσω κάποιων ανθρώπων, απομακρυσμένα όπως είπα, είναι δια της βίας. Υπάρχουν ολόκληρες μελέτες για αυτό το πράγμα. Δεν είναι καινούριο φαινόμενο. Ήταν κάτι το οποίο εντοπίστηκε αμέσως μετά την πτώση του γεωγραφικού Ισλαμικού χαλιφάτου στην περιοχή του Λεβάντ, όπου διάφοροι πυρήνες διέφυγαν στο εξωτερικό και ο μόνος τρόπος για να μείνουν σε επαφή, να διατηρήσουν δηλαδή τα δίκτυα, τα πλεούμενα δίκτυα, floating networks έτσι λέγονται, οπότε αυτά τα δίκτυα για να μείνουν σε επαφή χρησιμοποίησαν το διαδίκτυο. Μέσα από αυτή τη δυνατότητα λοιπόν, και πέρα από την προπαγάνδα που ασκήσανε μέσα από κοινωνικά δίκτυα ή οτιδήποτε άλλο, βρήκαν και τον τρόπο να επικοινωνούν με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ήταν πιο ευάλωτοι σε αυτά τα μηνύματα, ώστε να εκτελέσουν πράξεις προς όφελος του Ισλαμικού χαλιφάτου. Εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε κάτι σχετικά με τη Γερμανία. Είναι σύνηθες οι εκπρόσωποι του Ισλαμικού χαλιφάτου, και το λέω έτσι γιατί μπορούμε να το πούμε και τα αν θέλετε. Οι εκπρόσωποι λοιπόν του Ισλαμικού χαλιφάτου συνήθως αναλαμβάνουν ευθύνες χωρίς καν εκείνος που το έχει εκτελέσει να έχει άμεση επαφή μαζί τους. Ο λόγος που το κάνουν είναι για να αναδείξουν την δυναμική τους, ότι μπορούν δηλαδή να κάνουν χτυπήματα οπουδήποτε και οπουδήποτε, και ειδικά αν αυτά τα χτυπήματα έχουν πολύ μεγάλη απήχηση, έχουν δηλαδή πολύ μεγάλο αντίκτυπο, πολλά θύματα, έχουν τεράστιο συμβολισμό κτλ. Δεν είναι όμως σίγουρο ότι συνδέεται άμεσα μαζί τους. Απλά καπηλεύονται σε εισαγωγικά το όλο σκηνικό που έχει δημιουργηθεί, ώστε να μπορέσουν να προσελκύσουν ακόμα περισσότερους και να δείξουν, όπως είπα, την ισχύ τους και τη δυναμική τους. Οπότε φαίνεται ότι στο χθεσινό τρομοκρατικό χτύπημα βιαστήκανε να αναλάβουν την ευθύνη αμέσως μετά το γεγονός, γιατί έχει και μια ιδιαίτερη σημειολογία. Έγινε σε ένα φεστιβάλ για τα 650 χρόνια της πόλης, είναι στη Γερμανία, έχει και την ιδιαίτερη σημειολογία του λόγω και των συμβάντων στη Γάζα, τη σύγκρουση Ισραήλ-Χαμάς. Ναι, υπάρχει... Και σε αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα, στην περίπτωση της Ελλάδας, τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα και πόσο ασφαλής μπορεί να είναι η Ελλάδα? Θεωρώ ότι καμία χώρα της Ευρώπης αυτή τη στιγμή δεν είναι ασφαλής, όσον αφορά πάντα μιλάμε τη φανατική απειλή του Ισλάμ. Ή μιλάμε πάντα για ανθρώπους οι οποίοι χρειάζεται να εκτελέσουν μία φορά μόνο κάτι, ενώ οι αρχές της κάθε χώρας πρέπει κάθε φορά να είναι εκεί και να το αποτρέπουν. Δεν υπάρχει δηλαδή περιθώριο λάθος. Στην περίπτωση της Ελλάδας συγκεκριμένα, επειδή έχουμε δείγματα πολύ πρόσφατα το ότι υπάρχει
Θα έλεγα φύλλα δεξαμενής στρατολόγησης, δεν θα έλεγα πυρήνες αυτή τη στιγμή. Υπάρχει φύλλα δεξαμενής στρατολόγησης προς το Ισλαμικό δίκτυο τρομοκρατών. Θα έλεγα ότι θα είναι χρήσιμο γενικά οι πολίτες να έχουν μια αυξημένη επαγρύπνηση, ειδικά σε τουριστικές περιοχές και σε σημεία όπου υπάρχει, όπως είπα, συγκέντρωση υπερπληθυσμού. Είναι κάτι το οποίο, σαν φαινόμενο, δηλαδή η υπερσυγκέντρωση πληθυσμού ή, εν πάση περιπτώσει, ο συμβολισμός ο υψηλός, γενικότερα τραβάει το αρνητικό της δράσης κάποιων κακόβουλων στοιχείων. Μπορεί να είναι έγκλημα με την έννοια του πορτοφολάκια, όπως λέμε, στην καθομελημένη, ή της κλοπής ή οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να φτάσει μέχρι και το σημείο της τρομοκρατίας όμως. Και ένα πολύ απλό παράδειγμα θα δώσω εδώ για να μην μιλάμε στον αέρα. Θα θυμίσω μία πράξη ενός φανατικού, τον βαφτίσαν ψυχασθενή, εγώ δεν συμφωνώ με αυτόν τον όρο, εν πάση περιπτώσει, όπου μαχαίρωσε μία κοπέλα στην Ερμού, χτυπώντας στην τσάντα πίσω και πρόλαβε και γλίτωσε την τελευταία στιγμή. Αυτό μπορεί να μην... Ναι, αυτό μπορεί να μην είναι τρομοκρατία περσέ, δηλαδή να μην μπαίνει μέσα στο πλαίσιο της τρομοκρατίας, της Ισλαμικής τρομοκρατίας ή του Ισλαμικού Χαλιφάτου εν προκειμένου, αλλά σε κάθε περίπτωση δείχνει την κουλτούρα και την νοοτροπία που έχουν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι που νιώθουν αρνητικά αποκλεισμένοι ή νιώθουν φίλοι προς τις φανατικές Ισλαμικές πεποιθήσεις της Σαρίας και πώς λειτουργούν απέναντι σε πιο ευαίσθητους στόχους, σε πιο ας πούμε ευάλωτους στόχους όσον αφορά το τι βρίσκεται γύρω τους μέσα στην κοινωνία. Μπορεί να είναι γυναίκα, μπορεί να είναι ένα παιδί, μπορεί να είναι κάποιος ηλικιωμένος. Συνήθως αυτή είναι η πρώτη στόχη. Και αργότερα ίσως να επιτεθούν σε κάποιον άντρα ο οποίος θα είναι ενήλικος, θα είναι σε κάποια σωματική διάπλαση κτλ. Αν έχετε παρατηρήσει, οι περισσότερες επιθέσεις που γίνονται έχουν στόχο κυρίως γυναίκες σε φεστιβάλ. Είδαμε, ας πούμε, την επίθεση στο Ισραήλ και πώς εξελίχθηκε αυτή. Έχουν στόχο εκκλησίες όπου συνήθως είναι μεγάλοι άνθρωποι σε ηλικία, δεν έχει ανθρώπους νεαρούς. Αυτό είναι το φαινόμενο σύγχρονο, έτσι κι αλλιώς. Επιτίθονται σε γυναίκες με αμαξίδια που έχουν παιδάκια μέσα, παράδειγμα στη Βρετανία όπως είχε συμβεί πρόσφατα. Γενικότερα θέλουν να χτυπήσουν κάτι το οποίο θα έχει υψηλό αντίκτυπο στην κοινή γνώμη, θα φέρει το συμβολισμό του και θα έχει πολύ χαμηλότερο ρίσκο να αποτύχουν. Πολύ δύσκολα δηλαδή βλέπουμε πλέον επιχειρήσεις όπως ήταν η επίθεση στους διδήμους πύργους τη δεκαετία του 90 με το φορτηγάκι φορτωμένο με άνθο, με βόμβα λιπάσματος, δηλαδή βρώμικη βόμβα, ή μια επίθεση σε στυλ Σαρλί Χεμπντό ή Μπατακλάν, όπου ήταν οργανωμένοι πυρήνες με όπλα κτλ. Αυτό θέλει πολύ μεγάλη οργάνωση από μέρους τους, έχει πολύ ψηλό ρίσκο εντοπισμού και γενικότερα οι αρχές στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή έχουν αναπτύξει τέτοια αντίμετρα ώστε να εντοπίζουν πολύ γρήγορα τέτοιες προσπάθειες. Οπότε χτυπάνε πιο πολύ μοναχικά, γιατί είναι και πιο δύσκολο να εντοπιστούν. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλέξανδρε. Ας μην κουράζουμε άλλο σήμερα τους αναγνώστες της Geopolitics. Θα επανέλθουμε και με νεότερα και για το θέμα και γενικά για τα θέματα της τρομοκρατίας. Καλημέρα. Καλημέρα.